μια κουπουριά. Σκότωσαν ένα ψήλο με μια κουπουριά. Δεύτερο μέρος της καλύτερης εκπομπής της Ελλάδος. Και του κόσμου, Μεσοπομάκη. Όλο του κόσμου. Ποια ρε, ξέρεις καμία εκπομπή να είναι καλύτερη στον κόσμο? Καμία ρε. Κάτι μπεταράδες που βγάζουν κάτι βιντεάκια, τους έχουμε μια φάπα. Για ξύλο. Και άμα θέλει κανένας χορηγός να μας χορηγήσει, θα σκάσει πάνω από 5 εκατοστάρικα. Μόνο. Σίγουρα, φιλαράκι, πρέπει να τα σκάσει άμα θέλει να χορηγήσει Μάκη Τσάπο και Σαββαντιόγο. Το κατάλαβες, χορηγέ? Άκου. Όποιος πρόεδρος θέλει, μπορεί να τα σκάει σε μας μαύρα και θα λέμε τα καλύτερα για πάρτι του και δεν θα τον βρίζουμε. Κομπότα ρε, ακούς? Για τον κομπότη είναι αυτό, Μάκη. Να μας τα σκάσει, να τον εκθιάζουμε, αλλιώς θα τον κράζουμε. Βέβαια, τώρα που θα πάμε και στην ΆΚΑ, σε αυτή την ομάδα του Ηλιόπουλου. Του Σούπερ Μάριο θα λες, θα σέβεσαι. Ποιο Σούπερ Μάριο, βρε κακομοίρη? Πότε έγινε Σούπερ Μάριο, εγώ τον λέω. Θα τον λες Σούπερ Μάριο και θα πλένεις το στόμα σου πριν μιλήσεις για αυτόν τον ηγέτη της ασφάλτου. Γιατί ρε φιλαράκι, γκόμενο τον έχεις? Άκου φιλαράκι, ο άνθρωπος είναι αναμορφωτής. Έφυγε ο Καβούριας από την ΑΕΚ και ο τύπος τάσκασε και έφτιαξε γκαλάκτικος. Μήπως γουστάρεις την ΑΕΚ και τον Μάριο? Γουστάρω το δικέβαλο γιατί παίζει αντρίκια και αν χάνει γουστάρω περισσότερο. Αυτός μόνο για το survival είναι, να χάσεις κάνα κιλό. Όπα, πάλι έβγαλε στη φόρα ότι βλέπει συνέχεια survival. Εγώ βλέπω survival, αλλά θα ήθελα να δω Μάριο Ηλιόπουλο, πας και χάσεις κάνα κιλό. Φιλαράκι, οι ομάδες... Γιατί από τις πολλές γουρνοπούλες έχει γίνει 200 κιλά. Ένα πράγμα δεν καταλαβαίνεις, ο Πανετολικός είναι σπουδαία ομάδα και να χάνεις μέσα στο Αγρίνιο δεν θεωρείται γκέλα. Μισό λεπτό βρε σκουπίδι. Ο Πανετολικός από πότε έγινε σπουδαία ομάδα, βρε κακομοίρη? Έχεις πάει ποτέ Αγρίνιο στη ζωή σου, βρε τιτίκα? Έχω πάει και το μόνο που έκανα ήταν να φάω κάτι πίτσες. Μήπως έβαγες πούτσες? Όχι, συγκεκριμένα είχα φάει μια special και μια ματριτσιάνα. Για πουτανέσκα είσαι βρε μαλάκα. Τι γνώμη έχεις ρε φιλαράκι για την ΑΕΚ και την Κέλα? Η ΑΕΚ στα δύσκολα γίνεται αεκάρα ρε. Τι αεκάρα μωρή πουτάνα? Αγαμίσου. Πρόσεξε μαλάκα, γιατί θα τη δεις να βολοδέρνει μεταξύ 5ης και 10ης θέσης. Και αυτός ο τύπος που έφερε ο και καλά γνωστός παίκτη, Ο Μαρτσάλ. ο Μαρτσάλ, αμφιβάλλω αν θα παίξει. Γιατί αν θα παίξει θα του βάλουμε στον κόλλο καναγκούρι. Ο Μαρτσάλ θα σκίσει τα δίχτυα ναούμε στις επόμενες αγωνιστικές. Ο Μαρτσάλ, εγώ πιστεύω ότι η επόμενη του ομάδα θα είναι κάπου στο Αφγανιστάν. Άντε βρε μαλάκα. Η ΑΕΚ είναι ό,τι χειρότερο και με αυτόν τον πρόεδρο δεν θα κάνει κουμάντο. Σαβά, ένα έχω να σου πω. Πες τα. Εμείς τα αλάνια εδώ τις παράγκες, εκτός από ότι βλέπουμε ματσάκια, παίζουμε και στοιχηματάκι. Και κάποιος έβγαλε χοντρά λεφτά στο Περιστέρι. Στο Περιστέρι. Για πες Μάκη, τι εννοείς? Ασούμπα, ημίχρονο διπλούρα τελικό. Αφού ήταν πέτσινο ρε, αφού ήταν πέτσινο στημένο. Ήτανε πέτσινο αλλά κάποιος το γνώριζε και οικονόμησε. Έχουν επιστρέψει οι παράγκες φιλαράκι. Αυτές αγαπάμε. Έχει γίνει επιτέλους ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Και τώρα που έχω γεμάτο πανταλόνι, άμα θες να σε δανείσω, να φας κανένα σουβλάκι να μου στείλεις. Κάτσε, εσύ οικονόμησες από την παράγκα του πετσιού. Εγώ είχα πληροφορίες μέσα από ένα ουζερί του Βόλου ότι θα γίνει η ανατροπή. Μισό λεπτό. Και αυτό ποιος το είπε? Ο Αχιλλέας Μπέος, Δεν μπορώ να δώσω στον κόσμο και στη δημοσιότητα κανένα όνομα. Ένα θα πω.
Μου το έδωσε ένας τύπος ο οποίος δεν φοβάται να μπει και να κάνει βουτιά στα βρωμόνερα του Βόλου. Κατάλαβα. Και ο Πάμπλο Γκαρσία πώς ανέχτηκε αυτό το διπλούρι? Ο Πάμπλος ο Γκαρσία, γνωστός από τη θητεία του σε ομάδες της Θεσσαλονίκης, άμα μυριστεί το τάλιρο, τον κάνεις και χορεύει άμα θες. Τι έχεις να πεις για τις 2 κόκκινες κάρτες? Ήταν και αυτό πέτσινο. Όταν δεν παίζουν ξένοι διαιτητές και παίζουν ντόπιοι αρχιδάτοι, μπορούν να βγάλουν ό,τι κάρτα τους σφυρίξεις. Για πες μου λίγο ρε Μάκη, ποια είναι η γνώμη σου για τους ξένους διαιτητές? Οι ξένοι διαιτητές είναι η μεγαλύτερη πληγή του ελληνικού ποδοσφαίρου. Εμείς θέλουμε Έλληνες διαιτητές, οι οποίοι να μπορούν να χρηματίζονται πιο εύκολα και άμα δεν δίνουν αυτά που θέλουμε, να τους κυνηγάμε. Ναι, γιατί όντως γουστάρουμε το πέτσινο πρωτάθλημα μέσα στην παράγκα. Και την τρομοκρατία. Και συγχαρητήρια στον πρόεδρο της ΕΠΟ που έχει επιστρέψει στην κανονικότητα της Σούπερ Λίγκα μας. Έτσι. Τι έγινε όμως στο 90 μες στις Σέρρες? Κάποιοι βγάλανε κουμπούρια. Στο 90 μέσα στις Σέρρες βγήκαν τα κουμπούρια. Και σφυρίχθηκε το πεναλτί. Και σφυρίχθηκε το πενάλτι και απέδρασε ο Όφη και γυρίσαν στην Κρήτη τα πέτσινα. Έτσι. Άλλο ένα respect στο Μάκη τον Καγκάτσι. Και σε όλη Τα την σπέκια ομάδα. μου, τα σπέκια μου. Συγχαρητήρια στον τεράστιο Βαγγέλη Μαρινάκη και σε αυτόν τον μεγάλο το ρωσοπόντιο Ιβάν Σαββίδη για την εκλογή του Μάκη Γκαγκάτσι. Μάκαρος. Λοιπόν, πριν περάσουμε στο θέμα που συγκλώνησε το Πανελλήνιο, πάμε λίγο τραγουδάκι. Βάλε. Κύριε εισαγγελέα, ρίξτε στο γέτι κουλέα, του γλέρι και του γλερέα. Ένα έχω να σου πω. Άστο, καταλαβαίνω. Για πες όμως. Καθάρισε ο αέρας της Τρίπολης από σήμερα. Σήμερα είναι μια μέρα ένδοξη για την Τρίπολη. Από την άλωση της Τριπολιτσάς μέχρι σήμερα ήταν η επόμενη μεγάλη επιτυχία της πόλης. Έφυγε ένας τσαρλατάνος. Τι είπες ρε Μουνή? Τι είπες ρε Αρχίδη? Είπα την αλήθεια βρε γαμιόλα. Δεν τρέπεσαι μωρή πουτάνα να μιλάς έτσι ρε? Γιατί τα λες αυτά ρε Καριόλη? Λέω την αλήθεια που βγαίνει μέσα από την ποδοσφαιρική λογική και από τη Σούπερ Λίγκα μας. Μωρή κακομοίρα. Πού ξαναείδες εσύ τέτοιο coach μωρή? Οι Tigers πήγαν να τον αποθεώσουν. Άκουσα βα. Ξέρεις τι έγινε? Ή πουλάς μπαρμπούτσαλα? Εγώ ξέρω τι έγινε, αλλά θέλω και τη γνώμη σου. Ο πρόεδρος δεν είναι... Περίμενε. Θα σε ρωτήσω και θα μου απαντάς με ένα ναι ή με ένα όχι. Οκ. Έλα Μάκη, πες. Ποιος τα χώνει σε μια ομάδα? Ο Presidential. Ποιος πονάει την τσέπα του σε μια ομάδα? Η διοίκηση. Ποιος πρέπει να παίρνει τις αποφάσεις σε μια ομάδα από τη στιγμή που πονάει? Ο διευθύνων σύμβουλος. Οπότε, Μακελελάκο, εδώ δεν είναι Stamford Bridge και Premier League. Όταν σου λέω ότι πρέπει να παίζει ο Χουχούμης αριστερό μπακ, θα τον βάζεις και θα βγάζεις το σκασμό. Τι είπες μωρή πουτάνα για τον Κλοντ? Θα δεν τρέπεσαι λίγο ρε ξεφτυλισμένη κότα? Του είπαμε ρε να βάλει το Χουχούμι και είπε όχι, να πάει να γαμηθεί. Στημένο ήταν μωρή από τη διοίκηση. Όταν λέει ο πρόεδρος βάλε Χουχού, ξέρεις το Χουχούμι ρε? Το ξέρω το Χουχούμι ρε, ούτε για τα πανηγύρια δεν κάνει. Ξέρεις την ούτε ποιότητα του Ούτε να Χουχούμι. παίξεις βιολί σε πανηγύρι. Βρε τράβα και γαμίσου, δεν την ξέρεις την μπάλα, δεν τη μυρίζεις. Εγώ τη μυρίζω την μπάλα, εσύ τα μυρίζεις. Μακελε... Αρχίσια του Μακελελέ μωρή. Μακελελέ, άσε τα πουκαμισάκια και τα γυαλιά ηλίου και τράβα πίσω στην Αγγλία σου βρε πουτανάκι. Κάτσε ρε Μάκη, αγράμματε του ποδοσφαίρου.
Ο Μακελελέ έκανε διαφήμιση. Τώρα ποιος θα την κάνει διαφήμιση? Για πέσα. Κάτσα. Εσύ πιστεύεις ότι στη Super League πρέπει να έχουμε τέτοιους κυριλάτους ή να έχουμε προπονητέ τύπου Αναστόπουλου, τύπου Αλέφαντου, τύπου, ξέρω εγώ, Παράσχου να ούμε? Εγώ είμαι υπέρ του Κυριλάτου και γούσταρα πολύ που ο Κλοντ Μακελελέ δόξασε τη χώρα μας. Και για να μην ξεχνάς, ο Κλοντ Μακελελέ την έριξε την μπούτσα του στην Καλυθέα Άθενς, η οποία παίζει στη Λεωφόρο. Άκου να δεις, Σαββά. Εμείς δεν γουστάρουμε κυριλάτους εδώ στις Παράγκες. Δεν είμαστε του Κολονακίου. Είμαστε της Τρούμπας. Ναι, φιλαράκι, αλλά οι μεγάλοι παίκτες, οι οποίοι στο μέλλον έγιναν προπονητέ, δοξάζουν τη χώρα. Βέβαια υπάρχει και μια φήμη Ποια? ότι ο Μακελελέ του είχαν υποσχεθεί να πούμε ότι η Τρίπολη είναι Μύκονος, γιατί αυτός δεν ήξερε από Ελλάδα και του στείλανε κάτι φωτογραφίες από Σαντορίνη και Μύκονο και ήρθε Τρίπολη και ξενέρωσε τη ζωή του. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Αυτό έχει μια λογική και μετά το γύρισαν και είπαν ότι και καλά η διοίκηση διώχνει το Μακελελέ, αλλά ο Κλοντ Μακελελέ μπορεί μόνος του να ζήτησε να φύγει, μπας και να ζητήσει μια καλύτερη τύχη στο ναό Μυκόνο. Στο καλό και να μας γράφει εδώ είναι Τριπολιτσά, δεν γουστάρουμε. Γιατί ταιριάζει και λίγο με το στυλ της Μυκόνου, αυτά τα γυαλιά Να πάει να γαμιστεί. και αυτή η ζώνη. Βέβαια είναι πολύ μεγάλος προπονητή. Στα παπάρια μας. Σαββά, τι έχεις Έλα, να πεις, Μάκη. τι έχεις να πεις τώρα που πάλι διάκοπτουν τη Super League μας για να παίξουν οι εθνικούλες? Γάμω το σπίτι τους. Έτσι, Γάμω τις μάνες τους. έτσι. Εσύ τι γνώμη έχεις? Εγώ έχω να πω ότι οι εθνικές ομάδες πρέπει να παίζουν μόνο του καλοκαίρι σε κανένα Μουντιάλ, κανένα Γιουρ μέχρι εκεί. Σαν δεν τρέπονται ρε Μάκη. Μας Που κόβουν απ' το την ναρκωτικό μας. Γιατί πάνε εκεί στο Wembley τώρα δηλαδή? Να πάνε να γαμίσουν. γαμίσουν. Super League. 4 μπαλάκια να φάνε, να ηρεμήσουν. Τα αρχίδια μας. Εμείς θέλουμε να παπάρια δούμε μας. Αστέρα Τρίπολης. Έτσι. Λεβαδιακό. Μόνο λεβαδιά. Όφι. Λοιπόν, τι έχεις να πεις τώρα κλείνοντας την εκπομπή στα τηλεθεατόπουλά μας? Μια συμβουλή. Έχω να τους δώσω μια συμβουλή. Παρακολουθήστε Super League ρε γίδια. Μη σας γαμίσουμε. Εγώ έχω να δώσω Μόνο μια αυτό. συμβουλή. Αυτές τις 15 μέρες που έχουμε κενό, βάλτε σε επανάληψη να δείτε παιχνιδάρες όπως Ατρόμητος Βόλος, όπως Καλυθέα και να γουστάρετε. Και Λεβαδιακό και Ατρόμητο και γενικότερα. Βάστε σε επανάληψη και το περσινό πρωτάθλημα της Super League Και μας. στην τελική, άμα δεν θέλετε επαναλήψεις, δείτε Β' Εθνική που και εκεί έχει πολύ ψωμάκι. Για πάμε το τραγούδι τώρα και μετά θα έχει αποφώνηση. Ύμνο. Τον βλέπω πλατινένιο το δίσκο. Αναρωτιέμαι τι θα τα κάνουμε τα χρήματα. Ρίξ' του στο και την κουλέα, του γλέρι και του γλερέα. Για χαραντάν μαγκές, προσοχή, το νου σας. Μάκη, έχω να πω κάτι στους τηλεθεατές. Ρίχτω Σαββά. Ρε μαλάκες. Αγαπάτε τη Super League σας ρε. Τους παράγονται και τους παίκτες και τους προπονητές. Γεμίστε τα γήπεδα, γεμίστε τα τα. γήπεδα βρεμουνόπανα. Πάνε και δίνουν λεφτά σε κλαμπς και σε δισκοτέκες. Αντί να κρατήσουν τα φράγκα, να τα χώσουν στο εισιτήριο του Λεβαδιακού και του Πανσεραϊκού. Στο εισιτήριο διαρκείας. Πόσοι δεν πήραν φέτος για την ομάδα τους είναι μαλάκες. Να πάνε να γαμηθούν, στηρίζουμε με διαρκείας. Για χαραντάν μαγκές. Για χαρατάν.